διαφήμιση αναπαράγει μία από τις πιο βασικές πατριαρχικές επιτελέσεις του φύλου, την παρουσία του άνδρα ως βλέποντος και της γυναίκας ως ειδωμένου. Ο άνδρας βλέπει μια γυναίκα που κοιμάται σε δημόσιο χώρο και παρεμβαίνει σιωπηλά με βλέμμα και χειρονομία, επιβάλλοντας την εικόνα που θεωρεί εκείνος ως κατάλληλη, δηλαδή να φτιάξει τα μαλλιά της. Η γυναίκα, εμφανώς σε ευάλωτη και παθητική κατάσταση, κοιμισμένη και αγουροξυπνημένη, αντιδρά με σύγχυση και τελικά συμμορφώνεται ακολουθώντας τον κώδικα εμφάνισης που της υποδεικνύει ο άγνωστος άντρας. Η Lara Marvey στο θεμελιώδη της δοκίμιο Visual Pleasure and Narrative Cinema υποστηρίζει πως στο δυτικό οπτικό σύστημα ο άνδρας κατέχει το προνόμιο του βλέμματος, ενώ η γυναίκα παρουσιάζεται ως αντικείμενο του βλέμματος αυτού. Σε αυτή τη διαφήμιση ο άνδρας δεν κοιτάζει απλά, επιβλέπει. Το βλέμμα του είναι επιτελεστικό, παράγει αλλαγή στην εμφάνιση της γυναίκας. Αυτό ενισχύει την αντίληψη ότι το γυναικείο σώμα οφείλει να συμμορφώνεται σε αισθητικά πρότυπα, ακόμα και στον πιο καθημερινό δημόσιο χώρο, στον ύπνο, στη μετακίνηση, στην ακούσια αποκάλυψη. Η Σάντρα Μπάρτκι στο έργο της Femininity and Domination περιγράφει πώς οι γυναίκες μαθαίνουν να επιτηρούν διαρκώς την εικόνα τους υπό την υπόθεση του διαρκούς απρόσωπου βλέμματος των άλλων. Εδώ όμως δεν έχουμε απρόσωπο βλέμμα. Έχουμε συγκεκριμένο ανδρικό βλέμμα που μετατρέπεται σε σωματική πειθαρχία. Η συμμόρφωση της γυναίκας στην υπόδειξη ενισχύει την ιδέα πως ακόμα και σε παθητικές στιγμές όπως ο ύπνος ή η χαλάρωση, η γυναίκα οφείλει να είναι προετοιμασμένη να είναι όμορφη. Η διαφήμιση προωθεί την ιδέα ότι η γυναική ελκυστικότητα υπάρχει μόνο όταν επιβεβαιώνεται από τον άνδρα. Ο άνδρας δικαιούται να κάνει σχόλιο ή υπόδειξη για το σώμα ή τα μαλλιά της γυναίκας χωρίς λόγια, μόνο με βλέμμα και χειρονομία. Αυτό ταιριάζει με την ιδέα της ετεροκανονικής επιθυμίας ως κέντρο της διαφήμισης. Η γυναίκα υπάρχει για να είναι αρεστή στο ανδρικό βλέμμα. Η διαφήμιση αυτή λειτουργεί ως μια καθημερινή εκδοχή του πατριαρχικού ελέγχου πάνω στο γυναικείο σώμα. Μέσα από φαινομενικά αθώα σήματα, βλέμμα, χειρονομία, αναπαράγει την ανδρική κυριαρχία στο δημόσιο χώρο και επιβεβαιώνει τον εσωτερικευμένο σεξισμό, ότι οι γυναίκες οφείλουν να παραμένουν όμορφες ακόμα και στον ύπνο και όταν το ξεχνούν θα βρεθεί κάποιος να τους το θυμίσει.